Ο Μπλάζεκ, ο Τουμέρ Μετίν. Ξανά ο Μπλάζεκ που έχει έρθει στον άξονα τώρα. Η πάσα εξαιρετική για το Βενετίδη, ευκαιρία για τον γκολ, πλασάρι 1-0. Αλλά δεν μετράει, υπάρχει υπόδειξη από τον βοηθό για offside. Ήταν από θέση offside και βλέπουμε ξανά, ίσως και να μην υπάρχει, έχω την εντύπωση διαγυμνού οφθαλμού ότι είναι τουλάχιστον στην ευθεία, οπότε αδικείται από την υπόδειξη του βοηθού ο Βενετίδης. Στον Μπλάζεκ, αυτός ελύσσεται, τον τραβάει εκεί ο Χωσέμι. Και εδώ η προηγούμενη φάση με τον Μπλάζεκ, ο οποίος ελύσσεται και τον κρατάει ο Χωσέμι. Εδώ υπάρχει περίπτωση πέναλτι. Είναι 5 παίκτες που έχουμε 4 της ΑΕΛ. Καθυστερεί ο Σουμπίνιο, τώρα δίνει για τον Λεοζίνιο. Αυτός μια σέντρα σου και γκολ από τον Νταλέ. Εδώ ξανά βλέπουμε την πάσα στο Λεοζίνιο. Τον γυρίζει εκεί όπου έρχεται ο Νταλέ για να σκοράρει. Βενετίδης. Σέντρα, η Λάρισα απειλεί με δεύτερο γκολ. Το σούτ του Σίμιτς, η κεφαλιά offside. Το 1-1 παραμένει. Το βλέπετε του. Η σέντρα, κοιτάξτε για τον Σίμιτς από το Βενετίδη. Στο βάθος ο Μετίν. Πολύ δύσκολη φάση, δεν νομίζω. Μετίν, πολύ ωραία παλιά για τον Βενετίδη. Η φάση έχει σταματήσει για offside του Στέλιου Βενετίδη. Δεν υπάρχει offside, καλύπτεται από τον Γιάννη Κοντοέ. Λανθασμένη υπόδειξη από τον βοηθό. Το γέμισμα του Ρωμαίου. Όμως υπάρχει πτώση στην περιοχή και διαμαρτυρίες για τον Νταμπίζα. Να δούμε λίγο νωρίτερα. Ναι, υπάρχει τράβηγμα του Σιώβα στο Νταμπίζα. Σέντρα έξω για τον Ρωμάνο. Η κίνηση στο ύψος του πέναλτι. Πέφτει κάτω, είναι πέναλτι. Σωστά. Είναι και το μεγάλο πλεονέκτημα. Ο Τσιρίλο και πάλι. Ο Κανόμπιο, η προβολή εκεί από τον Πιερίνιο. Ο Σιδηρόπουλος δείχνει κόρνερ, διαμαρτυρίες από τους γηπεδούχους. Ο νεαρός, Μακίνουα, σέντρα του, υπάρχουν διαμαρτυρίες για χέρι. Για να δούμε. Ο Μακίνουα θα κάνει τη σέντρα. Κόντρες, τον τραβάει ο Κανόμπιο, σούτ από το Σκόκο, η επέμβαση από τον Αμπάρι, δεύτερο σούτ, 1-0 ο Μπλάνκο. Εδώ βλέπουμε και πάλι το Σκόκο πως κάνει το σούτ, η επέμβαση από τον Αμπάρι και έρχεται ο Μπλάνκο για να πετύχει ένα εύκολο εκεί γκολ. Εδώ πανεβαίνει κιόλας, είναι 3 παίκτες της ΣΑΕΚ τώρα με 3 ΣΑΕΛ. Βοηθός στον Μπλάνκο να συνεχίσει να παίζει. Μπλάνκο που γυρίζει για τον Δέλα και αυτός κάνει τον 3-0. Τον Μπλάνκο, ο οποίος έχω την εντύπωση ότι είναι σε θέση offside. Δίπλα στο κλειστό γυμναστήριο της Νεάπολης. Ο Μετίν έπεσε στην περιοχή. Παίρνει το φάουλ και διαμαρτυρίες από τον Ιγκλέσιας. Επειδή δεν άφησε πλεονέκτημα ο Καλόπουλος, γι' αυτό είναι οι διαμαρτυρίες. Αυτό του λένε ότι πήγαινε φάτσα με την εστία ο Μετίν, και ότι είναι και δικαιολογημένες. Για να δούμε εδώ. Κλέβει την μπάλα ο Κουζέν. Σηκώνεται. Ο Ρωμαίου. Ο Μετίν, καταπληκτική πάσα, offside. Ο Σίμιτς. Αλλά εδώ είναι η πρώτη φορά, βέβαια, είναι η πρώτη φορά που κάνει λάθος ο βοηθός. Όλα σχεδόν δουλειά. Ο Μετίν στα χαφ, είναι και τα 2 γκολ. Είναι γενικώς η παρουσία του στο παιχνίδι. Offside ο Σίμιτς. Πάλι ο Σίμιτς. Και μετά το μάτς. Και τώρα καλύπτεται. Και κάνει τη σέντρα η οποία περνάει από τον Σανκαρέ. Ο Τσιμπάμπα στο έδαφος. Παίζεται, λέει ο κύριος Τριτσόνης που ήταν δίπλα. Τσιμπάει την μπάλα ο Τσιμπάμπα. Το πόδι του ντολεζάει ανάμεσα σε αυτά του Τσιμπάμπα. Ξαναβλέπει. Ίσως κακή επιλογή. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό Βόλου. Γκολ από τον Μπρέσκα. Σκόρερ τον Μπρέσκα. Ξανά το γέμισμα του Άλβαρες. Βγαίνει ο Τσοντοφάλσκι. Δεν αφήνει τον Ταμπίζα. Μαρτίν παίρνει την κεφαλιά σε κενή εστία ο Μπρέσκα.